κινδύνευσε αυτή τη φάση, κατά τα ψέματα. Το 86 ήταν αυτή η φάση και ο Δόνης τώρα που άρχισε την κουρσά και ο Βαζέχα που δεν είναι offside, άμα τη βγάλει ο Δόνης. Ναι, ο Βαζέχα δεν είναι offside, ο Παναθηναϊκός, αν δεν δείξει το γκολ είναι γκολ. Πλωμένος. Ροδοπέταλα. Ο δωρόμος σου. Ρε Δόνη. Ξεκινάμε από το παιχνίδι στο Τσίριον, Αναστασίου Αγία Νάπα 2-2. Αναστασίου, μα πού είσαστε τόσο καιρό να βοηθήσετε την ΑΕΛ μας? Θέλουμε βοήθειες τώρα. Αν θέλετε όμως να βοηθήσετε, φυλάξετε τις δυνάμεις σας για το κύπελλο. Είσαι και πάφητος. Εν έρχονται τα νέα γλύωρα και πάνω. Ούτε εφημερίες δεν διαβάζεις. Εν τους έχεις 9. Άλλαξε ο πρόεδρος της ΑΕΑΝΑΠΑΣ. Εν και ο Θανάσης μας που να του αρρώσει ένα μωρό 13 χρονών αλλάσει πόντο χρώμα όπως το χαμογιό. Αφού για να καταλάβεις που σηκώνεται τα μεσάνυχτα να πάει να κατουρίσει, ανοίγει τα φώτα ούλα του σπιτιού όχι τους προβολείς του κήπου. Πρόσεχε Νάκο και ο κουμπάρος που έμπηκε πρόεδρος τώρα είναι λικαρόλικος. Η ΑΕΑΝΑΠΑ μας, Κοσμούδη μου, νοικοκύρη μου, βάλει σιγά σιγά λιθαράκια σωτηρίας. Ελάλους σας παγιά ότι να πάτε αμπάνια στο Νίσιπιτς, αλλά τελικά είναι όπου να πάω αμπάνια στο Νίσιπιτς. Άιγουα! Αγαπητέ Χριστάκη, προς Εβραίους επιστολή Παύλου το Ανάγνοντα. Πρόσχομεν. Μάντα αμαρτίες έκαμε ρε Χριστάκη μου και πληρώνεις τες. Είναι τα σταύρον κουβαλάς γιώκα μου. Εν τα λόγια κανονίζεις τα. Και όπου πάεις να έχεις την πίεση που έχει ο Γουαρτιόλα μες στην Πάιερ, εν το καταλάβω. Εκαταντήσαμε να έχουμε παραπάνω άγχος και από τον Αντωνίν και από τον Κωστίν και από τον Μίστερ Φίνκ. Αφού για να καταλάβεις, με όποιον και αν παίζεις, παρόλο που είμαστε αδιάφοροι, τσιπώνουν όλοι πάνω μας και καταντήσαμε να χωρίς όλα τα παιχνίδια σαν τελικό. Τώρα να παίζουμε με τον Οθέλο και με τις βρυσούλες και να βαονούμαστε μες στο four season που την Τρίτη, είναι και πολλοί μας. Αναστασίου μου, πέσε ήσυχος, γιοκούδι μου, και έχει και χειρότερου μας ειδού και η απόδειξη. Πάμε και στη Σαλαμίνα μας. Δε φτελάβετε φως εκ του ανεσπέρου φώτος και δοξάσαντε Χριστό τον Αναστάντα Θεό. Δόξα σοι ο Θεό ρε κοπέγια. Έκαναμε και μια νίκη μετά από 8 μάτς. Έχει που τον καιρό που μίλησαν και ούν το μωρό, εκαρτέρα να κάνουμε νίκη να πει το Άιτα. Πέτου στα δανάη μου. Πάμε και στους φιλοξενούμενους. Γεια σου Απόστολε μου. Να μου να κάνω, έπιασε μάττουμα εσένα. Αφού με τους άλλους δεν και καταλάβω τους, λαλώσουν τα εσένα, δυνατόν να κρυστεί και σου ρε σιρλέ.
έγινε και πίσω, όπως τη Γιορκάτζη, η χρονιά σου είναι πετυχημένη, ένα που θέλουν και πάνω στο Αζάκι, να τους πάρεις που το Champions League, οξά που το Europa League. Στόχος ήταν η παραμονή, είπες το και μόνος σου προχτές, εγώ ένα αέρο των Οθέλων, τσάδε καλή νύχτα. Και κάτι τελευταίο ρε Απόστολε μου, διότι κάθομαι και θωρώ όλες τις δηλώσεις σου που βγαίνεις, να σ' ακούσει και κανένας που σε ξέρει, που μιλάς, να νομίζει παίζεις μες στην Νέα Φούξια. Απόλλων ΑΕΚ 1-0 με έναν εξαιρετικό Μάριο Στυλιανού που με τέτοιες εμφανίσεις θωρώ τον να μαρκάρει και τον Μιραλά. Άκουε σου ρε Πάμπο, να το έχεις υπόψη σου. Αντωνάκη μου, έναν και έναν κάνουν δυο, για σένα όμως κάποτε κάνουν και τρία, άμα να τα ακούσεις πόντες ζιβανίες, να χαρείς τον ανάμιση μήνα συγκεντρώθου, κάμε ένα κογκράτη, πίνε και σου λίγο νερό όπως τον Νίκαρο μας, και να μας διούν το κύπελλο και ας το διούμε πίσω. Επίσης, είχαμε την επιστροφή με γκολ του Γκαστόλ Σαγκόη. Τέτοια φρονιμάδα, είναι από τέμ. Εν επήραξε μου για νοστρινιάρης. Και παραξενεύκουμουν και εγώ τι του κάμασι. Εγώ καν του κάνει ρε μυστικό. Μέχρι που ήρθε ο φίλος μου ο Κώστας ο Παπαχριστοφόρου, άλλος Κλιμάκο, και είπε μου τον λόγο που ήταν τόσο ήρεμος. Βαώνουν τον μόνον του 2 ώρες πριν το παιχνίδι σε μια κάμαρη και η κάμερα του Κάκκουφα βρισκόταν εκεί. Απολαύστε το. Πάμε και στην αεκάρα μου, κύριε Καραπατάκη, αγιώς τίγρατσε μου, είπα σου την τρίτη αγωνιστική ότι να θυμηθούμε τους καιρούς που είχαμε τον Λαμπριανή μπάστε στο λέμ μας, αλλά στη συνέχεια χωρό μας του χρόνου να κλείσουμε συμφωνία με τη UNICEF, εμείς και η Μπαρτσελώνα. Mr. Senor, I miss you. I like your style, your pukamisex. I have to work 3 months to buy like yours. But even if I work 3 months, I prefer to sprox the money in coupons and not on pukamisex. I say you 3-4 times at Koulis Mavris, Ψισταριά, and you eat Panastos. No problems. In your head, no bills, no sita, no κυκλοφόριους, no αναδιαρθρώσεις. No talk lifts, my proflepsation, you will stay in Cyprus more than 10 years and I will enjoy your κεφτέδες and κουπέπια and υπομονή. Και μας κρατάει σε αυτή την αγωνία το Πρασίνοβιτς. Θα τα μετράω 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Άνοιξε! Είμαστε στο
Ανόρθωση Ερμής 3-1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Που καιρό που μετρούσαμε τα δευτερόλεπτα για να προκριθούμε στους ομίλους του Champions League, τώρα ερχόμαστε πέμπτη, έκτη και πανηγυρίζουμε. Τα χρόνια που είχε να πιάνουν τον τρόπαιο, εμέτρησαν τα κανένας σας. Εμέτρησα τα εγώ. Πουλαίδι μου, οι άλλοι δεν έχουν εξώα, είναι γνωστούσι. Και αρκέψαμε τα τριετές πλάνα, εκροστήκαμε και του λέω, έφερε μας τις αρκούδες, έφερε μας τους κάτσους, έφερε μας τους σύλλους. Έτσι όνομα που να κάνουμε. Μπορούν το πέτσο που να ανοίξουμε. Ευκήκαμε και από εκεί πέρα. Και πάμε για τον 8ο χρόνο χωρίς τρόπαιο. Για να καταλάβετε, ούτε το βραβείο ήθους δεν το πιάσαμε. Γι' αυτό η εκπομπή Κακούφα θέλει να σας δώσει έναν τρόπαιο συμβολικό για να ξυπνήσετε και να καταλάβετε ότι τούτη η ομάδα απαγορεύεται να μην πιάνει έναν τρόπαιο τουλάχιστον κάθε 2 χρόνια. Όσο για το παιχνίδι του Σαββάτου με τον Ερμή, πήραμε πανάξια την νίκη και μπορούσε να ήταν και 7 και 8-1 το αποτέλεσμα. Το μόνο μας chance είναι η 3η θέση, ίσως και η 4η, που ίσως οδηγήσει στην Ευρώπη, να πάνε και οι μαχητές μου κανέναν ταξιδάκι, να ξαλαφρώσουν, να τσορώσουν και τα κοκκαλούκια τους, για να ξαναεπανέλθουν τα τρόπαια στη μεγάλη κυρία. Χρειάζεται το πάθος στην ομάδα που αυτή τη στιγμή λείπει και για να καταλάβουν και η ομάδα τι πάθος εννοούμε, δείτε στο βίντεο που ακολουθεί τι πάθος είχε η παγιά μας καραβάνα Σπύρος Καστάνης. Ερμή μου, από πού να ξεκινήσω και από πού να τελειώσω. Αν μπορώ να ξεκινήσω, να θέλω μια κούτα από τις κόλλες Α4. Και το κέντρο της άμυνας μαλλούκα μου ήταν όπως το Τρίκι Πάλας τις καθημερινές. Και στέκουμε στις δηλώσεις σου που έκαμες, όσοι έσωνουν τη φανέλα να τη φύγουν και να φύγουν. Και δείχνει πόσο ψηλά έχει τον πύχη η ομάδα του Φτεροπόαρ. Η μισέρα είπε που έμπηκιούνται ρε Λούκα. Επέσταση με η χλώρακα και έρχουν τα χορκόντια καλά. Έκαμε μου και έχουν και φιλοξίες μεγάλες. Που εκαταντήσαμε να χάνει ο Ερμή που την ανόρθωση και να ενίσκονται από κοπές, να διώχνουμε από τους παίκτες, να το λάστουν το πράγμα πριν 5 χρόνια, ήταν να σε ίσουν σέρκα πόκια και να σε βαώσουν μέσα στο ψυχιατρίο και να σου ταΐζουν 20 κάποια βάλιου την ημέρα. Πάμε και στον τέρπι των αδελφικών σωματείων, τριφυλλοφόροι, εναντίον λαστικάριων, ούνο. Καλεσμένο μας στην εκπομπή για αυτόν το παιχνίδι είναι ο ξακουστός σε όλους Δημήτρης Βαρδάλας που δείχνει τα προγνωστικά στον μπάλα. Κι άλλοι τους τα κάθε εβδομάδα. 13 του μήνα λείπκεται. Να πούμε για τον τερμπί. Πώς είδες την Ομονία, Δημήτρης? Έκανε περήφανο το λαό της. Ήρθε 1-1, ζει για αυτά τα παιχνίδια. Καλύτερα να τη δίνουμε παιχνίδια κάθε εβδομάδα. Με τα ΠΟΕΛ να ζήσουν εκεί πέρα να αλλάξουν το καταστατικό της από εδώ πέρα, όπως τα λένε. Για να παίζουν κάθε εβδομάδα με τα ΠΟΕΛ. Μπορεί να πάρει πρωτάθλημα έτσι. Και άμα πάρει πρωτάθλημα, ξέρετε, δεν θα πάρουν από ένα τούβλο οι οπαδοί της, θα πάρουν από 10 τούβλα. Εσύ τι λες, Μιχάλη? Πραγματικά η Ομόνια έκανε περήφανο τον λαό της
που καιρόν Μας θύμισε παλιές εποχές. που ακούαμε τα μπαμ και πιέναμε στα αεροδρόμια. Ο Ζε Ηλίας ήρθε στην Κύπρο 800.000 και ο κόλος του ήταν όπως το πανέρι. Αγκύρε Πατσατζόγλου, Κυριάκος, Λούα με τους κολοτούμπες. Για να καταλάβετε ότι όσοι συνεργαστήκαν με τον Μυρτή δεν θα ξαναβουλεψούν ούτε εκείνοι ούτε τα γονιά τους. Τι έχεις να πεις για τον κύριο Μυρτιάδη, Δημήτρη? Ποιο Μυρτιάδη? Το Μυρτιάδη είναι ο Φίτου που ήταν πρόεδρος της Ομόνοιας. Πολύ καλός πρόεδρος. Το είχε. Ξέρεις που είναι τώρα? Φυλακή. Είναι στο Ντουμπάι. Και τι κάνει στο Ντουμπάι? Και ακούς και σάουνα. Ξέρω να μου κάνει, ρε Δημήτρη. Αυτός είναι πρόεδρος, ρε παιδιά. Οι πρόεδροι που θέλουν όλες οι ομάδες. Πάμε να δούμε να δει ο φίλος μου ο Δημήτρης ποιος είναι ο Μυρτής. Πρέπει να ευχαριστήσω και το Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο παρόλες τις δύσκολες στιγμές καταφέραμε να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις και να φτάσουμε σε αυτόν τον τρόπο το οποίο αξίζαμε, διότι αξίζαμε κάτι περισσότερο φέτος, αλλά έστω και τότε πήραμε έναν τρόπο το κύπελλο, για τον κόσμο μας είναι μια μεγάλη χαρά. Φανερά συγκινημένος ο κύριος Νεοφίτου. Χρήστος, νιώθει δικαιωμένος? Αρκετή συγκίνηση, κύριε Μυρτιάδη Νεοφίτου. Η επόμενη μέρα ο προγραμματισμός για μια πιο δυνατή Ομόνοια. Απόψε ο κόσμος θα χαρεί να διασκεδάσει, να χαρεί τον τρόπο και από τα αύριο θα σκεφτούμε τα υπόλοιπα. Απόψε είναι νύχτα πανηγυρισμό και χαράς. Ο κόσμος να χαρεί. Τα άλλα θα τα πούμε αύριο. Ευχαριστούμε, κύριε Νεοφίτου. Να μπουιά μαζί σου αύριο, ρε Μυρτή. Πρώτο, εκκινήσαμε ένα οή του κουμπάρου μας στον Τζίμι. Την κατάτηση γεμάτρα με υλικά οικοδομών, τσιμέντα, φτιάρια, τούβλα. Δεν έχει άλλο να τις κάνει. Εντάξει. Είναι ευχαριστημένοι οι ομονιάτες πλέον. Όπως ήταν τα πράγματα, χωρώ την Ομόνοια απαθαίνει χειρότερα που είναι αλκίνο ολόκληρη, ρε Δημήτρη. Πάμε και στο ΑΠΟΕΛ. Κύριε Φίνκ, κάτσε πέτους τώρα τους αποελίστες που έμαθαν τα τελευταία 10 χρόνια να παίρνουν Βαρκελόνες, Γαλλίες, Ολλανδίες. Πέτους ότι δεν θα πάμε Champions League. Τώρα θα τρέχεις Αλβανίες, Λετωνίες για προγραμματικά Europa League και άμα. Ταξιδάκια μονοήμερα με πούλμαν, ούτε με αεροπλάνο γιατί είναι κοντά. Και εγώ αυτοί τους ποιος έκανε τον προγραμματισμό. Αν είναι ο Δόνης ή αν είναι ο Μανιταράς. Έφυγες που το Αβούργο σου και ήρθε μες στο ΑΠΟΕΛ. Μια άλλη ομάδα του ΑΠΟΕΛ, για να μην παρεξηγούμε. Αλλά ο επόμενος σου σταθμός, αν δεν πιάσεις το πρωτάθλημα και φύγεις που το ΑΠΟΕΛ, Στα χωριά της Καλαμάτας, θα χορεύεις Καλαματιανό. ο Θέλος Δόξα 0-1, ο Θέλος μου έχερε μεγάλου υπολογισμού από τους αντιπάλους, ήταν δίκαιος και πολλά δίκαιος μες στούν τη ζωή ο Μπρος και Πάης. Ιδρύθηκε το 1933 και αγωνίστηκε για πρώτη φορά στην πρώτη κατηγορία το 2014 και αποτέλεσμα η δόξα εν υψής της Σεών και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία με ηγέτην τον Φερνάντες που ρουφά το τσιάρον όπως τον Μιχαρόν, θέλει 3 πακέτα την ημέρα να τον κάνουν καλά. Φερνάντες μου, όχι 3 πακέτα, 13 να πίνεις δικαιούσες σου. Όλα και μπορούν να θέλεις πίνε. Προεδράρα μου, συγχαρητήρια. Εν τα λόγισε που είμαστε πριν και εν τα λόγισε γεννήκαμε τώρα.
Εμείναμε μόνοι μας και φάνηκε ότι είσαι γεννημένος για τα δύσκολα και επί της ευκαιρίας αφιερώνεις και έναν τραγουδάκι σε πολλούς αποδέχτες. Νίκα ρε μου, εφεύγει τούτη, πού να ταραξιέ μου, 18 το μήνα μου πιάνει. Όλα εγώ και 3 να πιάννα, ήταν να ηθώ με τον Άλισο πας στα κάγκελα της κεντρικής. Μήνα μπαίνει, μήνα σκένει, ο κόσμος ο φτωχός δεν να κλάψει, ο μεροκαματιάρης. Σκέφτηκα κάτι όμως εγώ. Δώσ' τις 500.000 και ο αρτίστα με σε πόντι καλλική τραπεζά να μην έχει μια μπομπαρπέρι, όπως έχω και του άλλου 300.000, μα πολλά παράξενα ποσάδια ρε Νικά. Εμένα πάει ο νους μου αλλού. Αν πάει και μοιράζεται, under the table. Όμως εγώ και αδικώσε. Και να μοιράζεται, έχουμε και εκείνον το φιλετάκι της αντρούλας μας να ξοβλήσουμε. Πάμε και στην ατάκα μας, αληθινές ιστορίες. Ως που μας πιο είναι η ενέκαν καλά. Ήρθε μια νύχτα έσω μου Αθηνόδωρος, ο Νίνος ο Μακρύς, ο ξενής του οικιού μας του Σαΐ, ο αρφός μου ο Πετρής ο Κακουφάς και εγώ. Θα πάμε κάτω να πιούμε κανένα ποτό. Ήταν Σάββατο, ήμουν και λίγο απογοητευμένος εγώ. Πόσες χιλοπιτσές να φάμε τε. Αφού για να καταλάβετε αν είναι από το φούρνο. Καλή μου Νίνο ρε κουμπάρε, θα πάμε στην Πουλεμπούς του Πάμπου, θα με δίπλα που είναι τα μακτώνια. Α, του πάμε ρε Νίνο, άτι. Πήγαμε για μέ, πιάμε μου και 3 πυρούες, άκουν έτσι ψηλό απογοητευμένος εγώ. Ερέσαν πόξω 4 χορκανείς ηλικία. Ο Νίκος ο Ασιλίου, ο Παντελής ο Σκουρουμούνης, ο Μιχαλάκης ο Αρακλήτης και ο Μάριος ο Έλληνας ο Νεόπλουτος, του Ρένου. Τώρα, με τε μάρκετσίνοι τώρα, με τε λακώστες φανέλες, τα εμπόριο, τα αρμάνι, τα παπούτσια, πού να μας καταεκτούν να έρθουμε στην Πουλέμπους. Τέλος πάντων, αν ο Νίνος Πόξο μιλάει στο τηλέφωνο, λέει πιο κοπέκια. Ελάτε μέσα όλα να πιούμε έναν ποτό. Μα να πάμε, ο Μάριος ο Νεόπλουτος τώρα. Λίγα λόγια, έπεισε τους ο Νίνος και ήρθασαν μέσα. Μάθετε αν έλα τους ο ξενείς. Εχαρτώσαμε τον φίλο μας τον Μιχάλη τον Κάκουφ. Λέει ο Παντελής ο Σκουρουμούνης, μα πότε έχουν πάρε με πια. Και τότε είχε μια πολλά όμορφη κοπέλα το χορκόνι στάλο, έχελαν την ούλη. Τη στάλο λέει. Μάλιστα. Ξέρω κατά πίνας εκείνη. Ο Μάριος ο Νεόπλουτος με ο Μιχαλάκης ο Αρακλήτη. Λέει ο Μιχαλάκης ο Αρακλήτης, κρέμα, εγώ κάνω του πελού τώρα όντι γενέκα. Άντε κουμπάρε εσύ, ο Νίκος ο Βασιλείους τι ας σου κουμπάρε, ας ζουγιαρώ κάτι τώρα τούτη, σπάσουν πω κακόν του. Πίναν την έτσι βιαστικά την πήρα για να φύουσει. Αν η πόρτα να φύουσει, ο πιο σοβαρός ματσάμε ήταν ο αρφός μου ο Πετρής. Λέει του ρε Νίνο, πήγαινε ρε κουμπάρε πέτους ότι εψέματα. Θα πάνε να διαδώσουν μες στο χορκόν αύριο, να το μάθουν και οι γονείς της και αγινούμε τερεζίλοι. Λαλό του εγώ, Πετρή, άις του ρε κουμπάρε να το διαδώσουν, πέρ και αν τραπούν και όκουν μάστη. Εγα κουβά, που θα πας στις μάντρες.